Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα θα βγάλουμε πατρόν το μπλουζάκι αυτό που δεν έχει κασίσματα. Είναι ένα απλό μπλουζάκι και γρήγορο στο ράψιμο. Πάμε να το βγάλουμε στο πατρόν. Μπορούμε να το βγάλουμε και πάνω στο ύφασμα, το διπλώνοντας έτσι και το βάζουμε πάνω στο ύφασμα. Εδώ να σας πω και μερικές λεπτομέρειες. Εδώ στη λαιμόκοψη έβαλα ρέλι. Γιατί και το χρειάζεται το ρέλι, αυτό το μπλουζάκι. Θα σας το δείξω σε άλλο ύφασμα, γιατί αυτό είναι δύσκολο το ύφασμα. Εδώ έκανα ένα μικρό άνοιγμα και έβαλα ένα κουμπάκι. Στα μανίκια έβαλα το ρέλι ολόκληρο. Δεν γύρισα, γύρισα λίγο το ύφασμα και έβαλα το ρέλι για να κρατάει πιο καλά. Εδώ εντάξει, γύρισα το ύφασμα. Πάμε να ξεκινήσουμε στο χαρτί. Ξεκινάμε. Το μάκρος της μπλούζας είναι 67 εκατοστά. Το χαρτί μας είναι 70 εκατοστά. Εμείς θα τα αφήσουμε εκεί στο 70-71. Γιατί θα φτιάξουμε και το στρίφωμα. Εδώ έχουμε 1 εκατοστό. Είπαμε για να βγαίνουν σωστά. Εδώ δεν βάζω γραμμή. Εσείς εδώ κάτω θα συμπληρώσετε. Να δούμε τώρα, πήγαμε ένα πόντο κάτω. Εσείς θα το βάλετε από το 70 και 3 πόντους αναλόγως το ύψος σας και πόσο το θέλετε. Να ακουμπάει στους γοφούς, κάτω από τους γοφούς. Παίρνει η λαιμόκοψη. Θα πάει 9 εκατοστά. Εδώ 3 εκατοστά. Και με το χέρι μας σχηματίζουμε τη λαιμόκοψη. Εδώ, επειδή είναι μεγάλο το νούμερο, εσείς ή 19 ή 18, δηλαδή τα μικρότερα νούμερα πάνε στο 18, 48, 50, πάει στο 19, αναλόγως και την ομοπλάτη. Αν είναι μεγάλη η ομοπλάτη, στο 20. Εδώ είμαστε στο 20. 20. Εδώ, από τη γραμμή, κατεβαίνουμε στη μέση, είμαστε 43 εκατοστά. Εκεί. Και 43. Από την άλλη πλευρά. Ανεβαίνουμε 20 πόντους.
20 πόντους εδώ. Εδώ είναι, δεν χρειάζεται το μάκρος που θα έχουμε αφήσει. Παίρνετε πιο μεγάλη κόλλα εσείς για να βγάλετε το μάκρος. Εδώ τώρα κλείνουμε τα σημάδια. Εδώ είναι περιφέρεια στήθους, κάνουμε τη γραμμή. Περιφέρεια μέσης. Ας κάνουμε κάτω-κάτω μία γραμμή που θα βάλουμε την περιφέρεια λοφών. Ακριβώς το εκεί, γιατί θα είναι και πιο μπόλικο. Μόνο η ομοπλάτη θέλει να είναι σωστά στο μπλουζάκι. Είπαμε 20 είναι η ομοπλάτη, το μισό της ομοπλάτης. Σχηματίζουμε τη γραμμή. Εκεί. Κατεβαίνουμε τρία εκατοστά. Από εδώ από τη λαιμόκοψη πάμε στο σημάδι, στα 3 εκατοστά, εκεί, από τα 3 εκατοστά, αυτό τώρα πρέπει να το ξέρετε, έως τη γραμμή στήθους, βάζουμε ένα σημαδάκι και πάμε 1 εκατοστό, ενάμιση, να το βάλουμε και για το 2 εκατοστά, λόγω που δεν θα έχουμε κασίσματα και πένσες, για να κόψουμε το μανίκι. Θέλουμε τώρα γκαμπιλόβεργα αυτή εδώ σχηματίζουμε μία γραμμούλα 3 εκατοστών. Είμαστε εντάξει και πάμε εκεί, γυρίζουμε το χάρακα αυτό να πάει εδώ, πρέπει να το βλέπετε, από το σημάδι 2 εκατοστών θα πάει εδώ στον ώμο, μέσα θέλει, για να βγει στον ώμο, εκεί. Θα βάλουμε και το πίσω, αυτό θα μας βγει στο μπροστινό μέρος, στο 1 εκατοστό.
εκεί και πάμε να κλείσουμε. Πιο κάτω. Εκεί. Εδώ τώρα η μέση μας είναι 25, θα το βάλουμε 25, θα πάμε στο 27, θα του δώσουμε αέρα 2 πόντους. Το στήθος 100. Είναι 110. Εδώ. Και 2, 28. Είναι 27 μισό και 2 εκατοστά, θα πάει 29 μισό. Είμαστε εκεί. Και 30 να το βάλετε. Για να μην σας στενεύει. Αν έχετε μεγαλύτερο στήθος, θα το βάλετε με το αναλογία στήθους. Κάτω η περιφέρεια είναι 116. Τώρα, να μην χάνω χρόνο. 116. Μας βγαίνει 29. Συν 3 πόντους κάτω. Συν 3 πόντους, 29, 20, 30, 32. 32. Είπαμε εσείς με τα μέτρα τα δικά σας. Εγώ αυτό είναι 54 νούμερο, αλλά δεν έχει τις αναλογίες ακριβώς. Δεν πειράζει να το κάνουμε ίσιο γιατί δεν μας χρειάζεται καμπύλες εδώ. Μόνο εδώ. Να το φέρουμε λίγο. Με ελάχιστη καμπύλη. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Τώρα κατεβαίνουμε 8 εκατοστά εδώ για να κάνουμε την μπροστινή λαιμόκοψη. Πάλι με το χέρι μας εδώ το ισιώνουμε.
εκεί. Αυτό ήτανε το μπροστινό και το πίσω μέρος. Το μπροστινό είναι εδώ που φτιάξαμε για το μανίκι, τη μασχάλη, είναι το μπροστινό 2 πόντους μέσα. Και 1 πόντο μέσα είναι το πίσω μέρος. Μπροστινό, πίσω. Που έβγαλε το καπάκι. Θα κόψουμε πρώτα το πίσω. Έτσι. Αν είστε πιο γεμάτες εδώ, θα πάει 21 η ομοπλάτη. Αφήστε τα περιθώρια ή πάνω στην κόλλα άμα είναι διαφανές αφήνουμε 1 εκατοστό. Όταν είναι το ύφασμα δεν είναι διαφανές αφήνουμε και 3 πόντους. Εγώ πάντα αφήνω 2 πάνω στην κόλλα, αλλά έτσι όπως το κάνω, εγώ βγάζω ακριβώς το νούμερο απάνω τη γραμμή και αφήνω το περιθώριο στο ύφασμα. Αυτό είναι. Μετά όταν το κόψουμε, το πίσω μέρος θα κόψουμε αυτό το κομμάτι και λίγο πιο μέσα να πάει, δεν μας πειράζει, ή αυτό να πάει λίγο πιο έξω. Καλύτερα να πάει αυτό εκεί. Εκεί. Αυτό. Τώρα θα σας δείξω το μανίκι. Ένα μανίκι εύκολο. Παίρνουμε από το μπροστινό μέρος όρθια τη μεζούρα για να μας βγει ακριβώς. Εκεί. Είναι 27. Παίρνουμε λίγο πιο κάτω που μας βγήκε. Από το 27 και μετά. $50. Να το φτιάξουμε 2-3 που έχω το.
50, 2, 3, πίσω, 16, 6, 6, 6, 6. Εμείς θα κρατήσουμε το 16. Κρατάμε το 16. Για να κατέβουμε δεκάξι είναι εδώ. Και 16. Θα βάλουμε τη γραμμή. Το μανίκι το έχω δεν είναι μακρύ έως κάτω, είναι κάπου εδώ. Αν το θέλετε μακρύ θα το πάτε όσο είναι το χέρι σας. Εγώ θα το βάλω 45 και εσείς κανονίστε πόσο το θέλετε. 45. Εκεί. Εδώ είμαστε 25 εκατοστά. Θα πάμε, αυτό είναι το εύκολο μανίκι που μας βγαίνει 25, μας βγαίνει εκεί. Εδώ έχουμε αφήσει, να αφήσουμε τους 2 πόντους. Από εδώ, από τους 2 πόντους, μην το βάλουμε εκεί, θέλει εκεί. 25 μας βγαίνει εδώ. Παίρνουμε το χάρακα και κάνουμε τη γραμμή. Παίρνουμε τη μεζούρα, τη διπλώνουμε στα 2. Έχουμε κάνει το σημάδι, παίρνουμε και διπλώνουμε πάλι τη μεζούρα, δεν την κάναμε στα 4, κάνουμε ένα σημαδάκι εδώ και ένα εκεί. Πάμε 1,5 εδώ και 1 εκατοστό εδώ. Ξεκινάμε από εδώ με το χέρι μας.
να πατήσει εδώ στο σημάδι το πρώτο που κάναμε και κατεβαίνουμε και πάμε στο 1 εκατοστό και από το 1 εκατοστό πάμε σιγά σιγά να κλείσει εκεί. Εδώ τώρα μπαίνουμε μέσα. Αυτό θα σας το δείξω, θα το κόψουμε μετά. Και εδώ τώρα, μισό εκατοστό. Το ξεκινάμε από εδώ. Πάει εκεί. Αυτό είναι το πίσω μέρος. Εδώ. Εκεί. Τώρα έχουμε, μετράμε εδώ, είναι 28, δίνουμε αέρα 2 πόντους, 30, 15, θα το βάλουμε 14, εδώ. Κάνουμε τη γραμμή και είμαστε έτοιμοι. Θα το κόψουμε, θα αφαιρέσουμε και αυτό και στο άλλο μάθημα θα σας το δείξω πάνω στο ύφασμα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Στο άλλο μάθημα θα είναι πάνω στο ύφασμα. Γεια σας! Μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφή και σχόλια. Ευχαριστώ!